Ονομάζομαι Ράλης Δημήτριος. Η καταγωγή μου είναι από το Κορδελιό της Σμύρνης. Το 1980 μαζί με τον πατέρα μου πήγαμε στο Κορδελιό για να βρούμε το σπίτι του και το βρήκαμε. Η συγκίνησή μου ήταν τόσο μεγάλη που αποφάσισα να ερευνήσω εκείνον τον τόπο. Σήμερα μέσα από τις φωτογραφίες μου θα σας παρουσιάσω την ιστορία του Κορδελιού από τότε που δημιουργήθηκε μέχρι και τότε που το εγκαταλείψαμε βία με την καταστροφή της Σμύρνης τον Αύγουστο του 1922. Αυτός είναι ένας χειροποίητος χάρτης του 1700 περίπου. Σε όλη αυτή την περιοχή μέχρι και το 1700 υπήρχε μόνο η Σμύρνη, η Μαγνησία και η Φώκια. Πολύ παλαιότερα, βλέπουμε το 1200 περίπου, δύο βυζαντινά μοναστήρια, το μοναστήρι της Αμαναριώτισσας και κάπου εδώ ήταν και το μοναστήρι του Κορδολέων, γαλλικό μοναστήρι. Αυτό το μοναστήρι του Κορδολέων έδωσε το όνομά του στο Κορδελιό, Κορδολέων Κορδελιό. Επίσης υπήρχε το αρχαίο Σίλιον, το σημερινό Τσιλί. Όλη αυτή η περιοχή ήταν ένας πολύ μεγάλος βάλτος. Ο αρχαίος ποταμός των Ελλήνων, ο Έρμος, ξεκινάει από το Αφιόν Καραχισάρ και ερχόταν από εδώ, έστριβε απότομα και χυνόταν μέσα στον κόλπο της Σμύρνης. Από τις φερτές ύλες και τις προσχώσεις υπήρχε φόβος να κλείσει τον κόλπο της Σμύρνης. Και όλη αυτή η περιοχή ήταν συνεχώς πλημμυρισμένη από αυτόν τον ποταμό, τον Έρμο, που από τις πολλές καταστροφές που έκανε, τον βγάλανε και μενόμενο ποταμό. Και αυτό το χωριουδάκι που υπήρχε εδώ πέρα, το βγάλανε μενεμένη. Για να μην κλείσουν οι προσχώσεις του ποταμού τον κόλπο της Σμύρνης, το 1886 άνοιξαν ένα κανάλι εδώ και τον έριξαν στο Αιγαίο, στις Φώκες. Έτσι αυτός ο βάλτος έγινε μια πολύ έφορη πεδιάδα και εμφανίστηκαν τα πρώτα τσιφλίκια, τα οποία αργότερα συγκροτήθηκαν σε μικρά χωριά. Την εποχή εκείνη άρχισαν και φαίνονται οι κατοικήσεις των προαστίων της Σμύρνης. Από την κάτω πλευρά της Σμύρνης έχουμε το Καρατάσι, την Καραντίνα, το Γκιόστεπε, το Κοκάριαλι. Από την επάνω πλευρά της Σμύρνης έχουμε το Δαραγάτσι, το Μερσινλί, το Μπαϊρακλί. Στο Μπαϊρακλί είναι η αρχαία Σμύρνη. Ο Μέγας Αλέξανδρος από εδώ τη Σμύρνη την μετέφερε εδώ στη νέα τοποθεσία. Μετά τον Μπαϊρακλί έχουμε την Αγία Τριάδα, τα Πετρωτά, το Κορδελιό, το Παπά τη Σκάλα και το Τομάσο. Από τα ορεινά μέρη της Σμύρνης, χωριά και μικρές πόλεις, είναι ο Μπουτζάς, ο Παράδεισος, ο Κουκλουτζάς και ο Μπουρνόβας. Επίσης εδώ δημιουργήθηκαν και άλλα χωριά γύρω από τη Μενεμένη, τα οποία λέγονται μπιστικοχώρια, δηλαδή ήταν μπιστικοί σε τσιφλίκια. Ένα από αυτά τα χωριά είναι το Λουτζάκι, όπου είναι και ο Αγιάννης ο Ντεντές. Ήταν μια εκκλησία πολύ παλιά, την οποία και οι Τούρκοι πίστευαν στον Αγιάννη, γι' αυτό και την έλεγαν την εκκλησία ο Αγιάννης ο Ντεντές. Από παλιούς χάρτες του 1911, του 1900, του 1920 και αυτά τα στοιχεία τα τοποθέτησα επάνω στο σημερινό πολεοδομικό χάρτη της Σμύρνης. Και έκανα
όλον τον κόλπο της Σμύρνης, που ήταν τα δικά μας τα μέρη και τα δικά μας κτίρια τα ελληνικά σε διάφορες συνοικίες. Αυτός είναι ο κόλπος της Σμύρνης. Εδώ είναι η Σμύρνη και εδώ το Κορδελιό. Το Κορδελιό σε μεγένθηση το έβαλα εδώ. Έτσι, στη Σμύρνη, όπου βλέπετε τελείες, αποτύπωσα περίπου 25 τοποθεσίες που δείχνουν τα νοσοκομεία, τα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τις εκκλησίες των Ελλήνων. Επίσης και διάφορα κοσμικά κέντρα. Στο Κορδελιό, επίσης, εδώ είναι αυτό είναι το Κορδελιό και εδώ είναι του Παπά η Σκάλα. Στο Κορδελιό επίσης, στο σημερινό συγκρότημα πολεοδομικό του Κορδελιού, αποτύπωσα που ήταν τα δικά μας τα μέρη την εποχή εκείνη, που είχαν ελληνικό ενδιαφέρον. Και εδώ είναι περίπου 25. Και στο Παπά τη Σκάλα επίσης αποτύπωσα περίπου 25 σημεία που ήταν αυτά τα ελληνικού ενδιαφέροντος κτίρια. Έτσι που λέτε, παίρνουμε το καραβάκι, την εποχή εκείνη παίρναμε το καραβάκι από τη Σμύρνη και πηγαίναμε στο Κορδελιό. Αυτή είναι μια φωτογραφία του 1890. Εδώ είναι η Σμύρνη και εδώ είναι το Κορδελιό. Το καραβάκι αυτό είναι ατμοκίνητο και τροχοφόρο. Ακόμη οι έλικες στα πλοία δεν είχαν διαδοθεί τόσο πολύ. Και αυτή είναι η βαπορόσκαλα του Κορδελιού. Εδώ είναι η προκυμαία του. Αυτή είναι η αποβάθρα του Κορδελιού που αράζουν τα καραβάκια εδώ. Μπροστά μας βλέπουμε το δρόμο της αγοράς που καταλήγει στο σιδηροδρομικό σταθμό και απέναντι ακριβώς είναι το νοσοκομείο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Σε αυτή την αγορά μέσα είναι η Δημαρχία, 2 Χάνια, η αστυνομία, πάρα πολλά καταστήματα που ικανοποιούσαν πλήρως όλους τους πολίτες. Επίσης υπήρχαν 6 φαρμακεία, πολλά ιατρεία, σύνολο 12, 2 αρχιτεκτονικά γραφεία και 3 δικηγορικά. Εδώ βλέπουμε ένα τραμ το οποίο το τραβούσαν άλογα, το υπήλατο τραμ. Αυτό έκανε 3 δρομολόγια. Ένα πήγαινε δεξιά προς τα Αλάπεη, διακρίνονται και οι γραμμές. Εδώ αριστερά πήγαινε στο Παπά τη Σκάλα και διαμέσου τους αγοράς πήγαινε στο Σοουκ Χουγιού, το κρυονέρι. Εδώ έχουμε τη γλασσαρία, δηλαδή παγωτατζίδικο, Νέα Ιωνία. Εδώ το καφενείο Ουζερί του Νταντί. Εδώ είναι το στολίδι του Κορδελιού, το κλαπ Άβρα ή Πετροκόκκινου. Λέγεται ο Πετροκόκκινου γιατί το έκτισε ο Κορδελιώτης αρχιτέκτονας Πετροκόκκινος, γόνος πολυεθνικής οικογένειας. Επάνω έχει ξενοδοχείο, αίθουσα με μπιλιάρδα, αναγνωστήριο, αίθουσα πολλαπλών χρήσεων. Κάτω είναι το κοσμικό κέντρο, η μπειραρία Κλωναρίδη. Και στην πίσω πλευρά στην αυλή είχε πίστα πατινάζ. Ένα δεύτερο κλαμπ του Κορδελιού ήταν το Αφροδίτη. Παρέλειψα να πω ότι
στο κλαμπ το Άβρα είχε θέατρο και κινηματογράφο. Επίσης το κλαμπ Αφροδίτη είχε θέατρο και κινηματογράφο, ξενοδοχείο, αίθουσα πολλαπλών χρήσεων και στο κάτω μέρος ήταν ένα ουζερί πολυτελείας. Πηγαίνοντας προς τη δεξιά τη μεριά, φτάνουμε στην αρμόνικη συνοικία. Εδώ αρχικά από την αρχή υπήρχαν τα μπάνια του Αρμάου, του Μπομόντι και του Ζαφύρι. Αυτός ο Αρμάου με την καταστροφή της Σμύρνης ήρθε εδώ και στον Μπέξινάρη έκανε τα δικά του μπάνια. Οι μπανιέρες της εποχής εκείνης ήταν ξύλινες κατασκευές μέσα στη θάλασσα που είχαν δωμάτια όπου έβαζαν τα μαγιό τους. Εδώ είναι η ανδρική μπανιέρα. Υπήρχε ξεχωριστός θαλάσσιος χώρος για τους άνδρες και ξεχωριστός για τις γυναίκες. Αυτοί οι φύλακες είχαν σφυρίχτρα και όποιος άντρας πήγαινε στον θαλάσσιο χώρο των γυναικών σφύριζαν για να απομακρυνθεί. Εδώ έχουμε ένα παιδικό παιχνίδι, τον Μήλο. Ξύλινη κατασκευή και βέβαια σχετικά μικρού ύψους. Μπορείτε να δείτε και τις ενδυμασίες των παιδιών της εποχής του 1900.